παιχνίδι οικονομίας, επηρεάζει, είναι μια περισσότερο συστημική η τέχνη σήμερα? Δυστυχώς η τέχνη σήμερα, κυρίως το κινηματογράφος όπως το θέατρο, εξαρτάται από τα λεφτά. Γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε φιλμ χωρίς να έχουμε ένα ορισμένο ποσό. Και δυστυχώς σήμερα η Ευρώπη δεν δίνει στην τέχνη όλες τις ελευθερίες, όλες τις δυνατότητες για να εκφραστεί απόλυτα και ελεύθερα. Αυτό είναι το πρόβλημα της Ευρώπης, μεταξύ άλλων. Εγώ νομίζω πρέπει να συνεχίσουμε οπωσδήποτε. Εκείνο που έχει δημιουργηθεί, όσο και πάει περισσότερο, είναι η λογοκρισία ή αυτολογοκρισία. Δυστυχώς και γίνει επιχειρότερο από όλα η αυτολογοκρισία, γιατί δεν μας επιτρέπει να κάνουμε ελεύθερα ό,τι θέλουμε να κάνουμε. Όχι εμένα, όλους τους πιστεύω. Γιατί εξαρτώμαστε πολύ οικονομικά από τις τηλεοράσεις. Και φυσικά οι τηλεοράσεις θέλουν να κάνουν έργα που βοηθάνε τους ανθρώπους σε ήπια κατάσταση.